βία μες στη βία. Γι' αυτό κράτησέ με, ο φόβος ζει ανάμεσα μας. Ηρέμησέ με, κράτα με ψυχή μου, κράτα με ψηλά. Για να πετάξουμε φωτιές στα στραψιλά να ανάψουμε. Κάπου στον δρόμο το φεγγάρι δεν φωτίζει. Η σκιά μου δεν μ' ακολουθεί, που τριγυρίζει. Για πες μου, ο ήλιος ποτέ βγαίνει. Συχάθηκα να ζω χωρίς αγάπη. Έχω χάσει κάθε επαφή με ίχνηλιάτη. Σκοτάδι κόκκινο περίεργα νυχτώνει. Ο ουρανός μου πληγωμένος μοιάζει να ματώνει. Αίμα στάζει, η μοναξιά δικάζει. Τόσοι άνθρωποι γύρω μου, κανέναν πια δεν νοιάζει. Το τι περνώ, βρίσκομαι σαν διέξοδο. Μένει μονάχα να πιω, να ξεχάσω και ο ίδιος πως ανάμεσα σας ζω. Μέσα στο αλκοόλ τον πόνο μου να πνίξω. Πάντα είσαι δίπλα μου όμως φοβάμαι να σ' αγγίξω. Πες μου το νόημα, φοβάμαι ακόμα να υπάρχω. Βάλει ένα άνθος φαρτό λουλούδι πάνω από τον τάφο που έταξες και έσκαψες. Αφού δεν νοιάστηκες ποτέ. Γιατί δεν νοιάστηκες ποτέ. Ο ήλιος ποτέ βγαίνει. Γιατί δεν νοιάστηκες ποτέ. Γιατί δεν νοιάστηκες ποτέ. Όταν σε άκουσα ποτέ, όταν σου μίλησα ποτέ. Όταν σε άντυξα ποτέ, όταν σε φίλησα. Γιατί ποτέ δεν νοιάστηκες αν πέθαινα τη νύχτα. Γιατί όταν στο ψέμα σου είχες την αλήθεια και κρατούσες με σφιχτά τα χέρια όσα πιστεύω. Τα κάνες χιλιά κομμάτια, μα το ξέρω να παλεύω. Πια δεν είσαι αδελφός σου, πια δεν είσαι κοπελιά μου. Πια δεν είσαι ο δρόμος σου, είστε μελωδίες μες στα αυτιά μου. Είστε πρόσωπα ξένα στα βήματα μέσα στη λάσπη. Και ξέρω κλάδα που η φωτιά σε λίγο θα κάψει. Εσύ δεν είσαι δάσκαλος μου, εσύ δεν είσαι μετόραφος. Εσύ δεν είσαι ο γονιός μου, η αγάπη της καρδιάς μου. Πια δεν είσαι ο Θεός μου, κι αν υπάρχεις δεν σε θέλω. Δεν είσαι η χώρα μου, είσαι ένα βρώμικο μπουρδέλο. Είστε σάπιοι και μοιράσετε τα σάπια όνειρά σας σε όμορφα μυαλά για να τα κάνετε δικά σας. Είστε μολυσμένοι, κυριευμένοι μες στην αντιλήψη. Γεγονότα, serial παιχνίδια και διαφημίσεις. Πια δεν είσαι αφεντικό μου, σαν τυχώς για τη θητεία μου. Δεν είσαι οδηγός μου, εμπόδια στη μοίρα μου. Σ' αυτά που ζω, σ' αυτά που πόνεσα για να μπορώ να δω. Σ' αυτά που κέρδισα και σε αυτά που αγαπώ. Εσύ δεν είσαι η ανάγκη, η κρυφή επιθυμία μου. Δεν είσαι η χαρά μου, είσαι αιτία για τη βία μου. Γιατί δεν νοιάστηκες ποτέ. Ο ήλιος ποτέ βγαίνει. Γιατί δεν νοιάστηκες ποτέ. Γιατί δεν νοιάστηκες ποτέ. Να σου απαντήσω, γιατί ποτέ δεν στάθηκα σε κάτι να νομίζω. Τα φίλια της καρδιάς μου δεν τα κρύβω, τα χαρίζω. Κι ας νιώθω τόσο μόνος όσο κόσμο κι αγνωρίζω. Φεύγω από κοντά, δεν νοιάζομαι αν θα γυρίσω. Νοιάστηκα πριν με νοιαστούνε, τώρα τι να δείξω. Για τις προσπάθειες μου λες γιατί να προσπαθήσω. Λες πως νοιάστηκες, δεν νοιάστηκα που ίσως σε χρειάστηκα. Το ξέχασα πως βιάστηκα, βαρέθηκα και τα άφησα κάπου σε μια τσέπη. Ξέχασα όλη την αγάπη. Και εσύ μου λες για όνειρα, μυρίζω με απάτη. Το τι με στήριξε, γάμισε το όλα τα χρόνια. Η πιστική μαγιά που κρύβω μες στα παντελόνια. Όταν ο ήλιος βγει εγώ θα κοίτω με αιώνια. Και στο φεγγάρι όταν πέσουνε τα πρώτα χιόνια. Δώσ' μου δύναμη έστω για λίγο να πιστέψω. Ή μάλλον κράτα το για σένα, εγώ θα το μαντέψω. Μια ζωή μέσα στο άγχος, γύρω στόματα να θρέψω. Και μια γυναίκα που θα πρέπει να τη βγάζω έξω. Και νοιάστηκε για μένα τις πληγές μου να γιατρέψω. Και πια ξενύχτησε όταν ένιωθα δεν θα αντέξω. Ποιος φίλος με πεθύμησε και ήρθε εδώ κοντά. Ποιος άνεμος τον έφερε στην Νόβα τη μεριά. Από τε μίλησα από το μα και φάνηκε σκληρά. Ένα συγγνώμη που σε πλήγωσα, δεν νοιάστηκα απλά. Θέλεις να με δεις ξεκόλα, θέλεις να με έχεις καριόλα. Θέλεις να με πιεις σαν κόλλα. Τώρα ξαφνικά θέλεις να με δεις ξεκόλα. Θέλεις να με έχεις καριόλα. Θέλεις να με πιεις σαν κόλλα. Τώρα ξαφνικά την αρχή το είχα πει παλιό καριόλα ξεκόλα. Από όταν μ' άκουσες και κόλλησες σαν στιγμιαία κόλλα. Ψάχνεις ίντερνετ για να μιλήσεις με μένα, δεν παίζει. Έχω ζωή έξω απ' τα πισίγα μου για να σ' αρέσει. Ψάχνεις
άντρα με μικρόφωνο να σου βάζει φωτιές. Μακριά από το δικό μου εξαπλώνει πυρκαγιές. Είμαι υπεύθυνος για αυτά που ζω και όχι για αυτά που θες. Μακριά από κοντά μου τάνε ψεύτες και αδερφές. Ακούς το πρώτο των αμάρτων βαθιά μέσα στα αυτιά σου. Είμαι αυτός που γάμισε το κρού σου και τη γειτονιά σου. Είμαι αυτός που άκουσε λόγια πολλά και πολλοί βγήκαν να μας δείξουνε πως γίνεται στο δρόμο όμως χαθήκαν. Άκουσα πως παίζουνε ακόμα τους δασκάλους κάλους μέσα στα κεφάλια τους ανέστησα τους χάρους και μεταμορφώθηκαν σε όντα επικίνδυνα. Οι φλόροι που δεν έχουνε πέσα για να μιλούν αληθινά δυναμικά μες στην οργή. Ανέτεια χωρίς το λόγο. Όλοι λένε πως περάσανε πολλά και δίχως φόβο προκαλούνε. Στο μικρόφωνο και μόνοι τους μισούνε, μόνοι τους τσακώνονται και χωρίς λόγο απορρούνε. Χωρίς νόημα και ουσία, δυνατότητες χωρίς αξία. Ανεύθυνα χειρίζονται τις λέξεις με μανία. Όλα γίνονται προς το παρόν, αναγνωρισιμότητα και το παιχνίδι χάνεις πια χωρίς προσωπικότητα. Σκληροφρενικά, μηνύματα, χασεύηματα, κολλήφα ξανά. Πάντοτε νέα, ρόζα γιανιά, και η παγανιά του μπέκα μουλιά. Τσιγάρα πολλά, γεράσε πολλά, την είδα τότε καλά. Αρχίσανε τα θαύματα. Παλιό σαραβέλα, θέλετε τράβελα, γέμιζω άδεια τετράδια με χτυπούσε τρίματα. Από 7 φύλλα βγάζω εξάντη μάνα, πήρα βγήκατε, πήρατε φορά. Μιλήσατε πόρτες αλίες, του μάπα σας κλείσανε, ήλι σας δίσαν αφού σας φωτίσαμε. Του μάνα καπνού και πίνω τα πουτάνες μες στη μάπα σας ταυτίζω αυτού. Στο δρόμο του δεν έχει γιατί και αφού η δόλωρος θα πάνε πακέτο με το βλέμμα του τρένου. Μιλάτε για μισείς που είναι μισείς, μιλάτε για skills, δεν έχετε skills. Μιλάτε τα θαύματα μόνοι σας παρακαλέτε να γίνουν. Μιλάτε πια δόλωρος, δυστυχώς δεν σας εγκρίνουν. Δυστυχώς δεν σας εγκρίνουν. Αρχίσανε τα θάματα, σου λέω δεν μ' αγγίζεις. Είσαι εκεί που ήμουνα και ζήλια μου μυρίζεις. Γυρνάς, όλο τον κόσμο του γυρίζεις. Και τίποτα δεν έμαθες, δεν ξέρεις τι αξίζεις. Όσο περιμένω ανασένω, στον κόσμο το δικό μου έχω μάθει να επιμένω. Μένω μες στον πόνο κάστα, άστα θες πολλά. Γιατί σταχώνω, βρίσκω το χρόνο και το δολοφόνο. Ξεβρακώνω τον μπάτσο και τον κάθε ρουφιανού. Τη μάτατζή το μέρο κάματο του έσπρωξε το βίτσιο του να βγει. Στο στραβού το δίκιο κάπου να κρυφτεί. Τι φταίμε εμείς που τα γαμάμε, πάμε. Αν τα σκατά είχαν αξία, οι φτωχοί δεν θα είχαν χώρο, δεν κολλάμε. Όσα έρθουν κι όσα πάνε τελικά. Ψάχνω αγάπη αληθινή ερώτα, βράδια μεθυσμένα κατά με σφιχτά. Πες μου κάτι μόνο από εσένα. Κοίτα μες στα μάτια χίλια κόκκινα κομμάτια τώρα θλιμμένα. Πέρασα μίσος, πέρασα αγάπες κρέμμενα. Στο ίσως μόνος δρόμος βάδιζα. Δεν είχα κι ας προσπάθησα. Έψαχνα απεγνωσμένα στα όνειρά μου βράδια να σε βρω. Είχα προβλήματα πολλά και από την άλλη το ευρώ. Ένα αστέρι που καθέται μοναχό στον ουρανό. Το μόνο που με ένοιαζε πως θα ξεχάσω όταν τα πιόγια με στηρίξαν. Κάποιοι το ξέρουν μόνο αυτοί κι εγώ ξεμείνα μόνος μου. Και φίλος μου έγινε το στυλό. Θα συγχωρήσω, είπα κάποτε. Μα ποτέ δεν ξεχνάω το στήθος μου. Έσφιξα στα χέρια την καρδιά μου σαν κρατώ να σου τη δώσω. Μες στο όνειρο σου έχω με τα βράδια να σε νιώσω. Έχω πολλά να κάνω ακόμα κι άλλα τόσα να τελειώσω. Αναζητώ ελπίδες, θέλω όνειρα να επιβιώσω. Έχω ανάγκη ότι τόσο αγαπώ να προστατεύσω και να σώσω. Σε ένα κόσμο που θέλησε να με κόψει πριν το κόψω. Χαμογελάω σπάνια, δεν χαίρομαι όμως τόσο. Χάνομαι μες στις σκέψεις σχέδια να καταστρώσω. Θυμάμαι το παιδί που ήμουνα, θυμάμαι πριν πληγώσω. Θυμάμαι η οικογένεια που διαλύθηκε για ένα λόγο τόσο μικρό. Κι εγώ ασήμαντος να βρω χαμένος μέσα στον καπνό. Αναζητούσα τόσα όσο έπεφτα να κοιμηθώ. Μετά ξυπνούσα για τον πόλεμο να βγάλω το ρευστό. Ήταν η μέρα φωτεινή μα το χαμόγελο σβηστό. Ήταν το τίμημα ίσως σε κάτι που θα το χρωστώ. Μετά κατάλαβα πως το κάθε όνειρο είναι δανεικό. Μου μοιάζει όμορφο μαζί μου όμως δεν ήταν τελικό. Δεν με υπολόγισε σωστά κι ας το υπολόγισα εγώ. Όταν εκεί ψηλά πετώ, ακροβατώ μέσα σε μίσος και αγάπη να διαλέξω. Δεν μπορώ, πες μου τι θες. Αστέρια πέφτουν, εσύ διάλεξε ευχές. Του ουρανού τις συνοχές όταν εκεί ψηλά πετώ. Ακροβατώ μέσα σε μίσος και αγάπη να διαλέξω. Δεν μπορώ, πες μου τι θες. Αστέρια πέφτουν, εσύ διάλεξε ευχές. Του ουρανού τις συνοχές. Έφτασα μόνος μου στην άλλη άκρη της γης για να ξεχάσω. Ρίχνα τον εγωισμό μου από ανάγκη να γελιάσω. Κάτι που αγάπησα πραγματικά δεν πεθαίνει. Γύρισα και κατάλαβα πως ο χρόνος δεν περιμένει. Ποτέ μου δεν κυνήγησα τη δόξα και το χρήμα. Αρκέστηκα στις άγνωστες στιγμές και την ελπίδα. Λιγώθηκα, ο άγγελος μου συντροφιά δεν κάθισε. Η μοίρα με συνέτριψε, με έλειωσε, με πάτησε. Μονόλογο ξεπροβοδίζοντας τη μοναξιά μου. Μαύρη η καρδιά μου, όσο και η
η σκιά μου. Καταθλιπτικά μου τα μοιάζουν τα όνειρά μου. Θεέ μου κράτα με, μείνε για λίγο κοντά μου. Ψάχνω ανάγκη κάπου σε κάποιον για να μιλήσω. Μια βουτιά στα άδυτα μες στην ψυχή να διεισδύσω. Κι από εκεί βαθιά να σου το πω. Να είχα χέρι μια φτερά, μήπως και ψεύτικα πετάξω. Στο ματωμένο γκρίζο ουρανό μόνος να κλάψω. Ας έπεφτα μετά μες στο βαθύ ωκεανό σου. Κι αν πέθανα να ξέρεις κάποτε μηκές δικό σου. Μια γλυκά ανάτριχη λαδιά περνάει το κορμί μου. Και το μυαλό παίζει παιχνίδια με τη λογική μου. Η τρέλα γέλασε στη βόλη για καμιά κομπίνα. Κι εγώ ψάχνω διέξοδο μακριά απ' τη ρουτίνα. Όταν εκεί ψηλά πετώ, ακροπατώ μέσα σε μίσος και αγάπη να διαλέξω. Δεν μπορώ, πες μου τι θες. Αστέρια πέφτουνε, εσύ διάλεξε ευχές του ουρανού τις συνοχές. Όταν εκεί ψηλά πετώ, ακροπατώ μέσα σε μίσος και αγάπη να διαλέξω. Δεν μπορώ, πες μου τι θες. Αστέρια πέφτουνε, εσύ διάλεξε ευχές του ουρανού τις συνοχές. Σε ένα λόζετο χαρτί, περιμένω ακόμα πάντα με βρίσκεις εκεί. Πόσο πια καιρό να ζούμε μέσα στο κενό, στην αηδία κοινωνία γελία. Ονειροκτονία, γαμημένη αστυνομία. Έμψεις δρόμοι, αλήθεια, τα σπικές τρομοκρατία. Δολουροθυρία, ταγώνω, μετακαυκίζω. Ένα περήφανο γένος για μια ζωή θα υποστηρίζω. Ακολουθείς τη μάζα κι ό,τι σου πλασάρει. Ένα πέπλο σιωπής, ήρθα τη φωνή σου τώρα να πάρει. Το πεπρωμένο ελευθερώθηκα πες μέρα στο μπουκάλι. Μάντεψε ποιος γύρισε και σήκωσε κεφάλι. Υπάρχουμε, ακόμα δεν χαθήκαμε. Φωτιές ακόμα ανάβουμε, δεν πάβουμε. Δεν πάβω να λάβουμε. Να δούμε τι θα καταλάβουμε. Στα ενστάσιμο, περνώ στον πόλεμο παράσιμο. Κατάφερα και γύρισαν κι όσους νομίζανε πως χάθηκα. Κάηκα τελείως κι τρελάθηκα. Πάθημα που έγινε μάθημα. Ανάθεμα πάρτε τα, τα αρχιδιά μου κλάστε τα. Άπιαστα τριπιάστε τα. Έλα να με βρεις κι αν δεν με βρεις. Τη βία θα με βρεις. Έλα να βρεις, να βρεις, να βρεις. Να νιώθεις δυο που νιώθουμε όλοι εμείς εμείς. Μιας άποψης διαφορετικής ελληνικής κοινής κουβέντα να μην πεις. Γιατί αν πεις θα νιώσεις το συναίσθημα της οργής. Περήφανο γένος, Δυναμικός, εξαρτημένος, εναντιωμένος. Φέραμε και πάλι το στενός. αποτομένος. Είμαι γεννημένος και κυνηγημένος, φωνικός και αφοσιωμένος. Περήφανο γένος, Δυναμικός, εξαρτημένος, εναντιωμένος. Φέραμε και πάλι το στενός. αποτομένος. Είμαι γεννημένος και κυνηγημένος, φωνικός και αφοσιωμένος. Πίσω μου έχω και μπρος μου και το μικρόφωνο φιος μου. Η δολορός ανώθηκα και βρήκα πάλι το φως μου. Είναι ο πρόμα και δίνω λόγια πικρά για να αφήνω. Για να πατήσω στο αίμα και την ψυχή σου να ξεπλύνω. Το περήφανο γένος πηγάζει δύναμη. Δεν γονατίζει, δεν εκλυπαρεί και με φωνές σε γεμίσει. Είναι μεγάλος ο δρόμος γιατί γεννήθηκα μόνος. Δεν προσποιούμε τον αλήτη, οι μαλίτες εχόνος του γένους που άντεξε τους πεθαμένους. Άκρισε για τελειωμένους, σήκωσε το λάβαρο πολέμου στους χαμένους. Είμαι εδώ ακόμα, σε κοιτώ στα μάτια αδερφέ μου. Κι ανασένω χημικά και σφαίρες σε αυτή μου. Τώρα μου χτίσα για να κρατήσω κάτω την αιτία. Μόνο δικαιώνει όργανα του κράτους στην ουσία. Οι δολοφόνοι είναι ελεύθεροι και αυτοί μας προστατεύουν στην ουσία. Αν μείνουμε και άλλο άπραγοι θα τρέχουν τόσο πόλεμο. Το κρατικό μηχανισμό έχω δικαίωμα να ζω με το όνειρο που θέλω να το δω να εκπληρώνεται και θα πληρώνεται. Όσο το γένος μας υπάρχει δεν θα χάσουμε τη μάχη. Πίστεψα σε ένα όραμα που έχει βάση να κρατήσει και να γίνει πράξη. Όσο κι αν λυγίσει η συνήθισή μας. Οι σφαίρες στο κορμί μας και τα ψεκάσματα που μείωσαν την άδοχή μας. Περήφανο γένος, Δυναμικός, εξαρτημένος, εναντιωμένος. Φέραμε και πάλι το στενός. αποτομένος. Είμαι γεννημένος και κυνηγημένος, φωνικός και αφοσιωμένος. Περήφανο γένος, Δυναμικός, εξαρτημένος, εναντιωμένος. Φέραμε και πάλι το στενός. αποτομένος. Είμαι γεννημένος και κυνηγημένος, φωνικός και αφοσιωμένος. Μέσα μου έκρυψα θαύματα, όνειρα, χρόνια που αγάπησα, σκέψεις νεκρές.
Όσο κι αν έψαξα μέσα μου έσβησα φωτιές που ανάψανε φλόγες μικρές. Έμεινα πίσω, πως να στο εξηγήσω. Ο χρόνος μου σταμάτησε και το μυαλό μου δεν ορίζω. Πιάνω τον εαυτό μου κάθε μέρα να γυρίζω. Σ' ότι μ' αγάπησες, ότι δεν θέλω να τα αφήσω. Όταν τα όνειρα περάσουν, όταν τα μυστικά μου δάκρυα στο πρόσωπο σου επάνω σου χαράξουν, όταν οι φίλοι σου τάξουν. Κι όταν οι άνθρωποι που σ' αγάπησαν λίβοι σου πετάξουν, φώναξε με. Κι αν είμαι κοντά σου θα έρθω, φύλαξε με. Σαν το θαμμένο μυστικό, άγγιξε με. Ψάχνουν περίεργα κι το δεν εμπιστεύτηκα ποτέ μου ότι δεν πίστευα να δω. Υπήρξαν λόγοι στη ζωή μου που για αυτούς πια δεν μιλώ. Έπεσαν πάνω μου όταν με είδαν να μην αντιδρώ σε μια κουβέντα. Μόνο πιάστηκα, κρατιόμουν στο γκρεμό. Δεν άντεξαν τα χέρια μου και πέσα μέσα στο κενό. Μέσα μου έκρυψα θαύματα, όνειρα, χρόνια που αγάπησα, σκέψεις νεκρές. Όσο κι αν έψαξα μέσα μου έσβησα φωτιές που ανάψανε φλόγες μικρές. Μια στιγμή μονάχα φτάνει για να πείσω την καρδιά μου να αναστάνει. Μέσα στο δωμάτιο τις σκέψεις πάλι. Μένω μόνος και ο χρόνος μου κρατά κρυμμένα μυστικά. Δίνει το κλειδί για να τα δω ξανά. Όλα μια ιδέα που γεννάει το μυστήριο. Η ψυχή μου ψάχνει το ελεξίριο για να αποθήσει το μαρτύριο. Η λογική και το συναίσθημά μου μπερδεμένα μέσα σε ένα μυστικό που δεν αγάπησε εμένα. Κρύβομαι μες στη ψυχή μου και τον εαυτό μου που μάταια θα προσπαθείς να βρεις το πρόσωπό μου. Εκεί μονάχος θα διψάω με σκιές που ζουνε. Να ακούσουνε αυτό που κρύβω για να λυτρωθούν. Ένα φύσιγμα ακόμα για να σβήσει το κερί που μένει. Ένα μουσικό κουτί που δείχνει να πεθαίνει. Τα φαντάσματα του πόθου μου στοιχιώνουν τον όνειρό μου. Και ψιθυρεί από το υπόγειο τον έλεγχό μου. Μέσα μου έκρυψα θαύματα, όνειρα, χρόνια που αγάπησα, σκέψεις νεκρές. Όσο κι αν έψαξα μέσα μου έσβησα φωτιές που ανάψανε φλόγες μικρές. Μέσα στη μάχη πρώτος πάτησα. Πρώτος έκοψα το νήμα, πρώτος στην κραυγή σου άκουσα. Σαν έναν εφιάλτη σήμα το πλεγμένο. Περιμένω τυλιγμένος με φωτιές κι όλο το μίσος που σου φέρνω. Ένιωσα το φόβο τώρα να μου λύνει τον αέρα. Πρώτος είδα το σκοτάδι να παλεύει με τη μέρα. Πρώτος πάτησα και έσκυψα μυρίζοντας το χώμα. Πρώτος ένιωσα τη γεύση του πολέμου στο δικό μου στόμα. Έχω μια επώδυνη οργή και μια πολεμόχαρη ζωή. Με αίμα τώρα βάβω την αυγή με μια ψυχή που αλυσίδες σέρνει. Τώρα πια το θάνατο σου φέρνει. Από το χέρι σε τραβάει και σε παρασέρνει. Σε σημεία που φοβάσαι και ακούς παντού λιαχτά. Σε σημεία που τα μάτια σου κρατάς ορθά νυχτά. Εγώ ακόμα περιμένω στο πεδίο κι ανασένω. Για να δω να προσκυνάει ότι με νόμιζε θα μένω. Περιμένω ακόμα με του πολέμου τη βαριά κορώνα. Και έναν όχλο που γεννήθηκε μέσα στη Βαβυλώνα. Όπλα μας είναι πανέτοιμα και η καρδιά μας πέτρα. Τώρα πέχουμε από τον εχθρό για λίγα μέτρα. Τώρα δεν φωνάζει πια κανείς, επικρατεί μια σιωπή. Όλοι κατάλαβαν πως έχουνε εδώ ένα γιατί. Έφτασε η ώρα και ο πρόμαχος εκκίνησε τον πόλεμο. Για αυτά που μας ανήκουν φέρνουμε όλεθρο. Πάτησα στη μάχη για το έφυγε φίλε. Κι όπως δεν κόφτει τη μέρα στα μέρη πέφτουν κόκκινοι. Στυλό πυρηνικό και μέσα ναι είναι το μάχημο. Τα χέρια μου τρέμει πέρα και στην ψυχή μου οργή. Πάτησα στη μάχη για το έφυγε φίλε. Κι όπως δεν κόφτει τη μέρα στα μέρη πέφτουν κόκκινοι. Στυλό πυρηνικό και μέσα ναι είναι το μάχημο. Τα χέρια μου τρέμει πέρα και στην ψυχή μου οργή. Μια στιγμή σηκώθηκα εναντία στην προσταγή μου. Ένιωσα, κράτησα, σηκώσα πάνω το σπαθί μου. Τον ήλιο κάλυψε και μου δείξε την ύπαρξή μου. Με γλύψαν φλόγες λέλαπες πάνω από το κορμί μου. Η πνοή μου βγαίνει σιγανά και η αναπνοή μου βγάζει φλόγες. Μπροστά μου προσπερνούν πολλές εικόνες. Αέρας παγωμένος, ταγμένος από τους χειμώνες. Μες στην άνοιξη τρομαχικές κραυγές μένουνε πάντα στους αιώνες. Μέσα από ξάπλωση του ιδεώδες. Μέσα από άρνηση, από αγανάκτηση και γνώμες. Υψώνουμε γροθιές ψηλά σαν ήρωες και πότες. Πατάμε πάνω σε οβίδες, μπλίτς δημούς, δίνουμε πόρτες πριν από τον
πόλεμο μας νότες, παράξενοι λένε φόνες. Εξάπλωση, επιδημία, ο ηλεθρός στον πόλεμο. Οι πότες κρατώντας τις θέσεις πρώτες, νιώθω το έδαφος να σύεται. Με πιάνει το κτηνώδες αισθηκτό. Βλέπω μπροστά μου να γκρεμίζεται το όχυρό. Του ξένου βλέμμα τώρα πιο ψηλά στον ουρανό το μωραγί. Τραυματισμένος κοιτώ μες στη γη. Χτυπημένες στα βέλη πέφτουν βροχή. Καθόμαι ανάμεσα από πτώματα, χάνω τη λογική. Παίρνουν σκιές μέσα από το σώμα μου που βγαίνουν απ' τη γη. Θέλω να καταγράψω την τελευταία μου τη στιγμή. Στα χέρια μου τρέμει πένα και στην ψυχή μου οργή. Πάτησα στη μάχη, γι' αυτό έφυγε στη γη. Κι όπως στεκώ χτυπημένες στα βέλη πέφτουν βροχή. Στείλω πυρηνικό και ρούχανε είναι το μάχημο. Στα χέρια μου τρέμει πένα και στην ψυχή μου οργή. Πάτησα στη μάχη, γι' αυτό έφυγε στη γη. Κι όπως στεκώ χτυπημένες στα βέλη πέφτουν βροχή. Στείλω πυρηνικό και ρούχανε είναι το μάχημο. Στα χέρια μου τρέμει πένα και στην ψυχή μου οργή. Κάποιες νεκρές αλήθειες σήμερα θα πω. Κι όσο θα σου μιλώ, κρατά απόσταση για να αποφύγεις το θυμό. Όσο θα σε κοιτώ, θα έχω μια φωτιά στο βλέμμα μου και μια αρρώστια να μεταφέρω πόλεμο στο αίμα μου. Η δίψα για εκδίκηση είναι μια δόση γνώσης και με γνώσεις. Που κατά το φως της είμαι ο μονάχο γιος της. Πάτησα στο παγωμένο δρόμο της, παρέδωσα το σώμα μου και το μυαλό μου πάνω στον κανόνα της. Πάτησα στον δρόμο του πόνου που έσπασα τα χέρια μου καθώς προσπάθησα να βρω το λύτρωμό μου. Με κοίμησαν με λέξεις που το σώμισο. Παρέδωσα τα ματωμένα ρούχα μου σ' αυτούς που αγαπώ. Με βάλαν να τους ορκιστώ και να υπόσχεθώ πως όσο υπάρχουν θα υπηρετώ αυτά που εγώ μισώ. Μα είναι δύσκολο να βγει αυτό από το στόμα μου. Πιο δύσκολο από το να έχω κι άλλος μόνο πες στο σώμα μου. Αδύναμος και πληγωμένος όμως αντέχω. Φωνάζω προκαλώ και αντιστέκομαι. Τώρα σε βλέπω όσο κι αν μου κλείνεις ύπουλα τα μάτια. Θα το νιώσω εγώ στα χέρια μου το κρύο πιάτο για να σου το δώσω. Μισός, ίσως, ποσός, εκδικητικός, κρύο πιάτο φωνικός, δολοφονικός μες στην πλεκτάνη. Εχόμος σατανάς να θέσει την ψυχή σου πάνω από το καζάνι της σχολιάσεως. Πάνω σου χιλιάδες βολ υψηλής τάσης. Ποιον θα συναρπάσεις, το λάκκο σου πήγαινε τώρα στο κημητήριο για να σκάψεις. Πες μου ποιον θα αλλάξεις, αν πότε θα λάμψεις. Ζητώ εκδίκηση, χαμού την κάθε αστυνομική διοίκηση. Είναι η πίεση του δρόμου, η εξήγηση. Παρέωσα τηλέφωνα, θέλεις με δίαση. 31 δίαση, ακόμα αισθητός με τη φωτιά μου, τη φωτιά μου. Κάθε πληγή στο κόσμο μου επάνω πια δεν επουλώνει. Το υποσυνείδητο δεν μετανιώνει. Ένα τελείω με ξεσηκώνει. Αναστατώνει, τσιτώνει σαν να βρισκόνει και με γιώνει. Δίπλα έχουν πρόβλημα όλοι δολοφόνοι. Μόνιμη φθόνη, ο εφιάλτης κεφάλι σηκώνει. Σαν κεραυνός που καταστρέφει τα πάντα. Κράτα που στην κράτα. 10 δευτερόλεπτα μέσα στη σβιά του λόγω τη στράτα. Να τα κρύα πιάτα. Έλα πάτα, έλα βρες μας να τα πούμε φάτσα κάρτα. Έφερα σφαίρα στην εκδίκηση σε ένα δικό σου πιάτο. Εστρώσα το τραπέζι μου και σου είπα τώρα πάτω. Με κοίταξες δειλά και σου είπα όπως θέλεις πάρτο. Μου είπες είναι κρύο, θα χάρει τον ισοφάγο. Δεν μίλησα απλώς, σε κοίταξα να καταλάβω. Στο μονοπάτι που μπήκες δεν σου κάνω σινιάλο. Έχω βαρύ συναίσθημα κι είναι το κάτι άλλο. Το φορτίο είναι βαρύ μαζί με σένα πιο μεγάλο. Σκέφτομαι συνέχεια σχεδόν το πόσο άλλο. Έχω αστέρι που με νιώθει και μια ποίηση στην τέχνη που με σπρώχνει. Τα σχήμα που νιώθω με ένα βλέμμα εξαελώνει. Το τι μου κάνες σαν μπούμερα κατά τροπόλη τώρα γύρισε. Με άρωμα εκδίκησης και το δικό σου μύρισε. Ποιος νόμιζε πως είναι μου είπε και ποιος υποτίμησε. Μπροστά μου το ξέρω πως και τα τσάλια ακόμα λύγησε. Η φλόγα ίδρωσε, η κάθε πόρτα κλείδωσε. Η μοναξιά μου φύλαξε, εσένα όμως δεν σε προφύλαξε. Το ξέρεις και το νιώθεις. Κάθε φορά που το στόμα σου με λόγια δικά μου το βουλώνεις. Με ζήλεψες, με ζηλεύεις και θα με ζηλεύεις. Δεν το θέλα ποτέ όμως εσένα ρε ζηλεύεις. Κρατώ απόσταση, ξέρω αυτό που εσύ δεν ξέρεις. Πίστεψα σε μένα, εσύ σε ποιον πες μου πιστεύεις. Ή μάλλον μη μιλάς, κάτσε μόνο να ανακατεύεις. Που δεν πίστεψα ποτέ ούτε σε θεούς ούτε σε δαίμονες. Αυτή τη φορά ορκίστηκα πως ό,τι και να συμβεί, ό,τι και να μου τύχει από εδώ και πέρα, να μην ξεχάσω ποτέ αυτή την ομορφιά.
Όπως απέρνω στροφές αρνητικές φιλικά ίχνη. Μου δείχνει σημάδια συνομίχνη. Με ρίχνει στη δίνη που πίνει. Μου δίνει, με πιάνει σκοτωδίνη. Κατεργάζει την νικηλίνη. Δεν παίρνω στην ευθύνη με τη λίγη ομορφιά που δεν ανήκει. Δεν αφήνω τίποτα που να σε κρίνει. Παρεκκλίνει σε ένα μέρος να το πιω. Δεν θα μείνει σε ένα άγνωστο βήματα να μετράω. Δείξε μου το δρόμο και φύγα γιατί πρέπει να πάω. Ας το πάμε αλλού, γυρνάμε σε ένα μέρος όπου έχασες όλα τα όμορφα στα σχήματα. Στείλες θετικά, προσπαθώ να σου περαστώνω μηνύματα. Αλήτες βρήκαν σέντρι για την ομορφιά. Το λερόζα κίνδυνος θα πιάσουν παιδιά μικροφωνά. Σπάσαν οι βέλονες, τώρα πάνε τα γραμμοφωνά. Δεν μονεύτε ούτε πίστεψα, ήμουν χαμένος ψάχνοντας απαντήσεις. Τώρα από τις έβαθα γυρίσαμε πήξεις. Βία, ο ήχος που άκουσα απ' τα ηχεία. Δείξε σεβασμό με συμποτάξεις σε λατρεία. Το πρώτα γίνει στρέφει κυκλοφορεί και σε βιβλία. Κάποιοι γάμαν με ένα κουπλέ καλύτερη είναι ολόκληρη δισκογραφία. Έχω χαθεί του ραπ, τι να συμφωνία. Μια σκέτη αηδία. Δεν μπορώ να συμφωνήσω με κανένα. Το δίκαιο είναι δίκαιο, το δίκαιο είναι για μένα. Τρελαμένα, τεράζουν φωτισμένα. Τι θέλεις να ψάτα φώτα να τα βλέπεις όλα φωτισμένα. Μάθατε ραps να χώνετε, δεν μας καβλώνε. Είναι ο ίχνη, πάλι που σου δείχνει. Ρίχνει ο μίχλη, τα τρέξω αράζει και εσύ πέφτω στο σπίτι. Έλα ρε αλήθεια, καρτέλα. Γάμας πολεμουνιά, ουργά μας σε βγάλε γρήγορα. Αν πάρεις τα γλώσσα δεν στην πέτα σου. Ή το ρόζα παίρνει το διπλό πάντοτε με την έδρα σου. Θες καπες το λέκο μου όμως έπεσα στην ενέδρα σου. Χάλασα τη μέρα σου, ένα κουμπλέ μου έπαιρες, θα φτιάσω το τυφώνα. Ένα κουμπλέ μου είναι εξαίρεση στο κανόνα. Παίρνω στροφές αρνητικές φιλικά ίχνη. Μου δείχνει σημάδια συνομίχνη. Με ρίχνει στη δίνη που πίνει. Μου δίνει, με πιάνει σκοτωδίνη. Κατεργάζει την νικηλίνη. Δεν παίρνω στην ευθύνη με τη λίγη ομορφιά που δεν ανήκει. Δεν αφήνω τίποτα που να σε κρίνει. Παρεκκλίνει σε ένα μέρος να το πιω. Δεν θα μείνει σε ένα άγνωστο βήματα να μετράω. Δείξε μου το δρόμο και φύγα γιατί τίποτα πως είναι να αμφιβάλλεις. Σαν κάτι όμορφο στην αγκαλιά σου να το βάλεις. Θέλεις όσο και να επιμένεις, τίποτα δεν γίνεται, το ξέρεις. Αν ήξερα καθόλου δεν θα αναρωτιόμουν. Κατάλαβα ότι κάτι όμορφο πηγάζει από στήλες θύματα. Λεβαλίλα προβλήματα κατάλληλα σε κάνουν να αλλάζεις. Σκέφτηκα, σφύρα μου κλέφτηκα. Αν ήμουν λάθος ψέματα όπως και εσύ το γεύτηκα. Αν ήμουν πόρτα άνοιξα όπως εσύ σε δέχτηκα. Τώρα έφυγες που την κατάσταση σου βρέθηκα. Κι όμως το ανέχτηκα. Χαρίζω πόνο αντί για κάποια που πληγώθηκα. Ομορφιά, κάτι που δεν χρεώθηκα όταν μου δίνανε αισθήματα. Ένα μικρό παιδί που μέσα μου κάθε φορά πεθαίνει. Πόσο με τρελαίνει, πόσο μάλλον μ' αρρωσταίνει. Παρέθηκα φωνή μου κοντά σου να περιμένει να βγει. Γιατί μιλάς πολύ και δεν αφήνεις κάποιον άλλο τίποτα να πει. Άκουσε καλιά, ο στίχος έγινε φωνή. Πήρα μια μορφή, σηκώθηκε από το χαρτί. Θα προτιμούσα να μου χάριζες τη σιωπή. Όπως απέρνω στροφές αρνητικές φιλικά ίχνη. Μου δείχνει σημάδια συνομίχνη. Με ρίχνει στη δίνη που πίνει. Μου δίνει, με πιάνει σκοτωδίνη. Κατεργάζει την νικηλίνη. Δεν παίρνω στην ευθύνη με τη λίγη ομορφιά που δεν ανήκει. Δεν αφήνω τίποτα που να σε κρίνει. Παρεκκλίνει σε ένα μέρος να το πιω. Δεν θα μείνει σε ένα άγνωστο βήματα να μετράω. Δείξε μου το δρόμο και φύγα γιατί πρέπει να πάω. Έλα κοντά μου σου υπευθύνει σαν όλους αυτούς που φάνηκαν ότι δεν λέγεις αναφέρθηκαν και μέρισαν σαν να έχουν χρόνιο σκορβούτο. Είναι τα αναμενόμενο γενόμενο μετά το κάθε επόμενο ντεβούτο. Είσαστε άπειροι μα τόσο ανάπηροι στα αυτιά μας. Είσαστε βρώμικοι μα τόσο βρώμικοι στη μυρωδιά μας. Γιατί σας κάμε σαν το Killfinger Tommy. Έχουμε σκύλοι που πρέπει να τους έχουνε εκατόμοι ακόμη. Τώρα δεν σε σώνει, περιμένει αγώνη. Κανονικά δεν έπρεπε να σε πληγώνει φωνή. Και μου γνώμη μόνιμα μηνύμα το δείγμα πολιτικά παύση και flow σαν τα αυτά. Τα καταπάστα θες να τα πιάζεις σαν τα αυτά. Δεν είναι για σένα πάντα φρένα ενωμένα πάντα σηκώμενα. Έτσι μπροστά μας φαίνονται όλα φυσικά και επόμενα. Φυσικά και επόμενα. Ποιος θα το πίστευε, μα ποιος θα πίστευε. Supernova πάλι εδώ πριν το ρωτήσετε. Ποιος θα το πίστευε, μα ποιος θα πίστευε. Τη φάση που αντί να χτίζεται γκρεμίζεται. Ποιος θα το πίστευε, μα ποιος θα πίστευε. Supernova πάλι εδώ πριν το ρωτήσετε. Να σου πω μπορεί να σου φανεί ομό, αλλά συγχάθηκα τα λόγια σου και βλέπω πως δεν έχει σεβασμό. Βαρέθηκα και πάω να φτιάξω μια πατέντα, τυλίγοντας τα λόγια που το παίζουνε ταλέντα. Σας λυπάμαι, δεν ξέρω πως την έχετε δει, αλλά μου φαίνεται πως έχετε ξεμείνει στην αρχή. Δείξτε κι άλλο σεβασμό και δώστε πάλι βάση. Τον κάθε τσάμπουκα πιτσίρικα τον έχω ξεπεράσει κι έχω κι άλλο, για να σου φέρεις άλλο τόσο λίγο. Δεν προσπαθώ το πόλεμο εγώ να αποφύγω. Αφού θέλετε λοιπόν θα με έχετε με τόσο ζήλο. Είναι πρόβλημα ακόμα που δεν μπορείς να έχεις φίλο. Είναι μέθοδος τριών μες στα ηχεία των δεινών. Είναι η Argus underground φάση των γενεών. Είναι ο πρόμαχος και στο μικρόφωνο πιο διψασμένος. Σταμμένος, καμένος, αφιερωμένος. Ότι υποσχέθηκες, ότι ποτέ του δεν ανέχτηκες. Ότι δεν δέχτηκε και πάλι ανέρχεται. Το διαπλεκόμενο μενόμενο, το πρώτο χητικό φαινόμενο. Συντονισμένο, πλήρες ανανεωμένο. Προστιχό και εξοργισμένο. Πάλι δίνει, πάλι κατευθύνει. Πήρε την ευθύνη. Πάλι έδωσε το στυλ που σε γεμίζει με οδύνη. Είναι ο πρόμα, η γυλάτη, Supernova, τόσο ακόμα. Σε ξυπνάνε μέρη μέση ηλεκτροσόκ από το κόμμα. Λοιπόν,
Τι γίνεται, πίνετε, δίνετε, δίνετε και καταπίνετε. Αν μείνεστε δεν ξέρετε να ξανήγεστε. Εδώ και πάλι είμαστε, ετοιμαστείτε. Του διάβολους με βλέπετε, τραβάτε και κρυφτείτε. Καλυφθείτε, η φωνή μου από το πουθενά σ' όλη τη χώρα. Επικίνδυνη σαν τη μόρα. Τώρα μέτρα δευτερόλεπτα ανάποδα και πες ό,τι θες. Δυστυχώς δεν ξέρεις τι λες. Νητροαστεροσκοπική φυσική σαν τις θεωρίες του Einstein. Αντιθέτως με τη φάση σας που είναι Klein Mind. Λοιπόν, πάρε σημάδια από τη φάση των τρελών. Με συνοδεία ήχων καυτών δυτικών, με κοφαντικών που για αυτούς θα ρωτάς. Η λέξη rap μες στο μυαλό μου έχει χαραχτεί σαν τατουάζ. Φέρνω πιο πολλές τροφές και από τον τάζ. Αν μας δεις θα χαθείς, θα αναρωτηθείς. Και στην τελική μαζί μας θα θέλεις να έρθεις. Για εγκατέλειψε, η φάση rap σε απέρριψε. Στον πάτο κάτω σε έριξε. Δεν βλέπω καμία εξέλιξη. Από γνώση σοβαρή έλλειψη. Έχετε σαν τους λαγούς μια ζωή. Ναι, θα τρέχετε με τίποτα, δεν την παλεύετε. Θα τα ξαναπούμε άλλη φορά, τώρα φεύγετε. Αγαπημένο μου αγρίνιο, πρωτεύουσα στην καρδιά. Αυτή η πόλη που μου πήρε και μου έδωσε πολλά. Αγαπημένο μου αγρίνιο, εδώ φυλάμε καυτά. Εδώ κάνουμε τις γυναίκες να νιώθουνε θηλυκά. Αγαπημένο μου αγρίνιο, θα σε παντοτινά. Αυτή η πόλη που μου πήρε και μου έδωσε πολλά. Αγαπημένο μου αγρίνιο, εδώ κοιτάμε μπροστά. Τη βάση και τη μουσική μας, τα αρχίδια μας, τα λεφτά. Αγαπημένο μου αγρίνιο, της καρδιάς μου γειτονιά. Εσύ που έχεις μεγαλώσει τα καλύτερα παιδιά. Αγαπημένο μου αγρίνιο, αγαπημένη μου ματιά. Καυτή σαν καύσωνα, σαν άσα και στο βλέμμα τσαχπινιά. Με το παλιότερο σου κτίριο, τη λάχανα αγορά. Τον δήμαρχε στο συντριβάνι απ' την απέναντι μεριά. Το πάρκο από τον Παπαστράτο που το κάνε δωρεά. Αγαπημένο μου αγρίνιο, ζεις ακόμα στα απλά. Το τσομπολιό απ' τους γειτόνους, κάθε λέξη πονηριά. Αγαπημένο μου αγρίνιο, σε γνωρίζω από παλιά. Κάθε στενό, κάθε πλατεία, κάθε σοκάκι και γωνιά. Σε αγαπώ, η πατρίδα μου με πήρε αγκαλιά. Σε να αποκτήσα κουλτούρα και τη συμπεριφορά. Καμιά φορά πολύ μου λείπεις όταν είμαι μακριά. Με έχεις μάθει να αντέχω και να ζω αληθινά. Έχουμε μάθει να μιλά μόνο με μία μας ματιά. Έχουμε μάθει να πηδάμε τσάμπα μες στα σινεμά. Αγαπημένο μου αγρίνιο, πρώτη φούντα και καπνά. Αν θες να βγεις εδώ τσιγάρο, κόψε τα πολλά κεράσματα από παρές. Αν είσαι ντόμπρος και λοιπά, φιλοξενία για όσο θες, ώσπου να κάνεις και παιδιά. Αγαπημένο μου αγρίνιο, μου όλα σου τα θηλυκά. Κλεβούν καρδιές, ξαδές, κοκκινομάλες και με λάχρινα μωρά καυτά. Αδύνατα προπάντων μεσογειακά. Δεν κουβαλά πολλά κοσμήματα γιατί έχουν ομορφιά. Αγαπημένο μου αγρίνιο, όλα τα τρελά παιδιά από μηχανάκια, βελτιώσεις και αυτοκίνητα. Ντεγιά μέσα από κόντρες κάθε Πέμπτη κάτω από τη γέφυρα. Οι εξατμίσεις κάνε και τραβάνε όλα τα βλέμματα. Αγαπημένο μου αγρίνιο, προπάντων μουσικά. Αυθεντικότητα στο πάει, στο ραπ, στο ροκ, στη χαρτοριά. Πολλές παρέες, συγκροτήματα, κρούς και δυναμικά. Κάποιοι στα στούντιο του τόπου κι άλλοι δισκογραφικά. Κάποιοι underground κι άλλοι πιο ανεξάρτητοι απλά. Της Ελλάδας είναι τα αγρίνιο του Νότου βασιλιάς. Αγαπημένο μου αγρίνιο, πρωτεύουσα στην καρδιά. Αυτή η πόλη που μου πήρε και μου έδωσε πολλά. Αγαπημένο μου αγρίνιο, εδώ φυλάμε καυτά. Εδώ κάνουμε τις γυναίκες να νιώθουνε θηλυκά. Αγαπημένο μου αγρίνιο, θα σε παντοτινά. Αυτή η πόλη που μου πήρε και μου έδωσε πολλά. Αγαπημένο μου αγρίνιο, εδώ κοιτάμε μπροστά. Τη βάση και τη μουσική μας, τα αρχίδια μας, τα λεφτά. Σου στέλνω χαιρετίσματα από το αγρίνιο. Από την πόλη που δεν πίστευες πως έχει τέτοιο σκηνικό. Ναι. Τώρα πια μπορεί να έχει ξεκάθαρη εικόνα. Από την πόλη που φοράει στο κεφάλι της κορώνα. Η πόλη μου κινείται ρυθμικά, ήχη άπιαστη και overground. Σαν το στέκι μας παλιά. Εδώ πατάμε ακόμα δυνατά στο δρόμο. Εδώ δεν νιώθουμε το φόβο, εδώ δεν σκύβουμε μπροστά στον νόμο. Τώρα ξέρω πως αλλάζεις νόμοι, γιατί φανταζόσουν να πως πέσει που είσαι ακόμη. Εδώ χορταίνουμε ζητοκραυγάζοντας να ακούμε μέσα στο γήπεδο, στο κίτρινο και μπλε Θεό. Αράζουμε ελπλό και κατερίνη. Αράζουμε με πύρες σε πλατείες και την βγάζουμε και ρήμη. Στην πόλη μας υπάρχουν φάσεις που τα σπάνε. Υπάρχουν σκεϊτάδες, γραφιτάδες και αρτίστες που γαμάνε. Υπάρχουν μπάνκιδες που κάνουν συναυλίες με σκοπό να πνίξουν ό,τι έμεινε εδώ φασιστικό. Εκπρόσωπο το δυτικό πολιτισμό. Εκπρόσωπο τον απροσάρμοστα αγρινιώτικο εαυτό. Το που με μάθε να ξέρω όπου πάω, που ανήκω. Το που ράπαρα πρώτη φορά σε στούντιο στον Νίκο. Αγρίνιο λοιπόν είναι η πόλη που μεγάλωσα. Η πόλη που στους τοίχους ίσα σπρέι κατανάλωσα.
Αγαπημένο μου αγρίνιο, πρωτεύουσα στην καρδιά. Αυτή η πόλη που μου πήρε και μου έδωσε πολλά. Αγαπημένο μου αγρίνιο, εδώ φυλάμε καυτά. Εδώ κάνουμε τις γυναίκες να νιώθουνε θηλυκά. Αγαπημένο μου αγρίνιο, θα σε παντοτινά. Αυτή η πόλη που μου πήρε και μου έδωσε πολλά. Αγαπημένο μου αγρίνιο, εδώ κοιτάμε μπροστά. Τη βάση και τη μουσική μας, τα αρχίδια μας, τα λεφτά. Δραχτείτε στην τέλεια, ζείτε στην αφέλεια. Εμείς φαίναμε τέλεια, μας πιάνουν τα γέλια. Ιχνηλιά, ο τρελός, μυστικός, αδερφός, λυρικός. Τα μωρά, πανικός, προκαλείται σεισμός. Τους αυγάζει εκτός, παρανοϊκός, μονιμός. Όχι ανώνυμος, μη φρόνιμος, αμονίμος, μεγάλος, στον αγκολίτο. Για να εκπλαγείς, αφηγεί, να τραβείς, να αναρωτηθείς. Καλύτερα να το σκεφτείς, πόσο μάλλον να εξαφανιστείς. Το άκουσμα, βία δολορόσα. Παρασένουμε τα πάντα σαν μια μπουλτόζα. Καθώς, ναι, πως, παντοαντιδραστικός, φαινομενικός, ο τελείως συνδυασμός. Είμαι ναι, μεταφυσικός, είναι ηλιά της αφός, δυστυχώς για εσένα. Τα φλοιός μου μοιάζουν τρελαμένα, τα ναρκωτικά πεινασμένα. Θα κάτσω εσένα και τον καθένα, το κάνω εσκεμμένα. Τα κύτταρα όλα καμένα. Πάλι, ορθίος θα μείνω, εγώ θα εγκρίνω. Εσάς διευθύνω και ίσως μολύνω. Με χρόνιο καρκίνο στη σάρκα. Στους δρόμους ναι βγαίνουμε τσάρκα. Έτοιμοι στο στόμα μου, πάντα πλησμένη ατάκα. Ρε βλάκα, μην ομίλεις πολύ. Η πολεμική μου φύση ξεπερνά τις τεχνικές του Jet Li. Απαιτεί προσοχή, κάθε αναπνοή από φωτιά είναι καθή. Σαν τον ήλιο που θερμαίνει, καλοκαιρινή τη γη. Μάτωσο, υπερβολική. Έξω επίθεση από τους 3 MC. Ένα ναι, 2 ναι, 3 πως το κάνατε. 4 και 5 πως τη φάση μας ξεκάνατε. 6, 7, εδώ ξανά 8 στο 9. 10 ότι πίστεψε πως είναι τώρα πιο μπροστά. Ένα ναι, 2 ναι, 3 πως το κάνατε. 4 και 5 πως τη φάση μας ξεκάνατε. 6, 7, εδώ ξανά 8 στο 9. 10 ότι πίστεψε πως είναι τώρα πιο μπροστά. Ερχόμαστε ο μυστικός αδερφός σου, παίρνω απειτικός, μαγικός, ακίνητος, κάποιες φορές αμήλυτος. Αλλά με τη μάτια μοιάζω με ενίκος, θα κοίτας ενήλικος. Τώρα σηκώς παιδί μου κλεγόμενος κύριος, μου λέει πως μοιάζω μυστήριος. Είμαι μυστήριος, είμαι δραστήριος, είμαι αλητήριος, είμαι μαρτύριος, μυστικός αδερφός. Είμαι αυτός μου λένε δεν είμαι λογικός, στη λογική τους κρατιές βγάζω μέσα τη συνείδησή τους. Είμαι μαχαίρι σκουριασμένο, καρφόμενο βαθιά μες στην ψυχή τους. Είμαι ο φίλος του σκοτάδι, στο χάδι στην πλάτη σου, φλόγα στο δάκρυ, στο κρυφό μονοπάτι σου. Ένα εκπλήρωτα είχα πέτους και μερικές, λιγές, πολλές, καλιές, καυτές, νυχτές, λευκές. Και πάσαμε το πέδιο τους στιγμές και μείναν μοναχές. Στον δρόμο σου γυρίζει και κάποιοι γυρνάνε ενάντια στον κόσμο μας. Θα πες μου πλέτες, κακοβουλές σκέψεις μέσα τα συμφέροντα τους κάνουν λέξεις με σκοπό να τους πιστέψω. Δεν κατάλαβαν καλά, δεν έχω δρόμο να διαλέξω. Κι αν φτάσω μαγκαλιά τουλάχιστον μαζί να πέσω. Κι αν θα αντέξω, θα συνεχίσω να παίζω τον κόσμο να εμπέσω. Μέσα στη μοναξιά που μου φτιάξατε εσείς. Ήμουν αρκετά σαφές, ήμουν βελόνα τελεκής μες στο κοντέρ σας που χαλούσε. Ήμουν σκιά απέναντι που πάντοτε χαμογελούσε. Ένα ναι, 2 ναι, 3 πως το κάνατε. 4 και 5 πως τη φάση μας ξεκάνατε. 6, 7, εδώ ξανά 8 στο 9. 10 ότι πίστεψε πως είναι τώρα πιο μπροστά. Ένα ναι, 2 ναι, 3 πως το κάνατε. 4 και 5 πως τη φάση μας ξεκάνατε. 6, 7, εδώ ξανά 8 στο 9. 10 ότι πίστεψε πως είναι τώρα πιο μπροστά. Μια ακόμη ρήμα με φθόνο και πόνο παραμορφώνω. Μέσα στο χρόνο τελειώνω τι μου έκλεισε το δρόμο. Και έτσι δίνω σήμα σ' όποιο θύμα νόμιζε πως έκανε το πρώτο βήμα. Νόμιζε πως έφερε το στίγμα. Κι έτσι δίνω λέξεις για να αντέξεις. Στίχους με ψηλές συνθέσεις. Βρώμικους κι ανήθικους που αλλάζουν διαθέσεις. Βία μες στη βία δολορόσα. Ρήμες που τσακίσουνε τον κάθε μόστρα. Κάθε στάρ με πόζα προστιχώς ατομετόζα. Τώρα δίνω, τώρα φέρνω και σε παρασέρνω. Σε παιδεύω, σε οδεύω και τα βράδια σε γυρεύω. Κι πολλό φοβάσαι να κοιτάς, εγώ παλεύω. Έχω λόγο πρώτο, δεύτερο δίνω το φόβο. Τρίτο αναβιώνω, τέταρτο δεν μετανιώνω. Για όσα κάνω, πέμπτο για όσα χάνω. Έκτο για όσα απολαμβάνω, 7 για αυτά που φτάνω. Κι θα σε τρελάνω, 9 θα σε πικράνω. 10 για το supernova πάνω. Ρίχνει λάπη πρόμαχο, είμαστε πιο ψηλά και βλέπουμε από εκεί πάνω. Τώρα πια τη φάση εγώ αναλαμβάνω. Ένα ναι, 2 ναι, 3 πως το κάνατε. 4 και 5 πως τη φάση μας ξεκάνατε. 6, 7, εδώ ξανά 8 στο 9. 10 ότι πίστεψε πως είναι τώρα πιο μπροστά. Ένα ναι, 2 ναι, 3 πως το κάνατε. 4 και 5 πως τη φάση μας ξεκάνατε. 6, 7, εδώ ξανά 8 στο 9. 10 ότι πίστεψε πως είναι τώρα πιο μπροστά.
Είμαι αυτός που προσπαθεί να σε βγάλει από το σκοτάδι. Είμαι αυτό που σε γλιτώνει από το κακό με ένα σημάδι. Το μίσος άσε το να τρέξει και να πνίξει την αγάπη. Κρατά το φως απόσταση και βούτα μέσα στο σκοτάδι. Είναι η μάχη του καλού και του κακού μες στο μυαλό μου. Εμένα τώρα όχι, άκουσε τον εαυτό σου. Δεν ακούω τίποτα για το καλό ή το κακό μου. Θέλω να μου οδηγεί πάντα το ένστικτό μου. Ώρες κάνω το μυαλό μου εγκλωβισμένο από το καλό και το κακό που υπάρχει μέσα μου κρυμμένο. Μια πλευρά φωνάζει τώρα πως να ζω και τ' άλλο ζει για να πεθαίνω. Το να μου δίνει φως και τ' άλλο σκότος να ανασένω. Το να γελάει σαν παιδί και τ' άλλο κυρευμένο. Από δαιμόνια σε ένα μέρος ξεχασμένο. Και τώρα αφήνω την προσωπικότητα που με κρατάει διχασμένο. Σε τίποτα να μην πιστεύεις. Η αγάπη φέρνει θλίψη που ποτέ δεν τη γιατρεύεις. Το καλό είναι για δυναμούς αν είσαι εσύ διαλέγεις. Το φως δεν το χρειάζει παρά μόνο για να βλέπεις σε σημεία σκοτεινά. Εκεί που νιώθεις να σ' αγγίζει όταν μαυρίζει η καρδιά. Εκεί που κάποιοι αφήσαν έχεις σε μένα συντροφιά. Είμαι ο μόνος που σε νιώθει, θα εκδικηθούμε απλά. Ότι σε πλήγωσε στα γόνατα σου πια θα σπαρταρά. Η φωνή μου σου δείχνει τώρα το δρόμο για το φως και ξυπνάει συναισθήματα που ένιωθες μικρός. Είμαι αυτός που προσπαθεί να σε βγάλει από το σκοτάδι. Είμαι αυτό που σε γλιτώνει από το κακό με ένα σημάδι. Είμαι αυτό που νιώθεις όταν αντικρίζεις φίλους. Είμαι αυτός που σε τραβάει όταν νιώθεις ξένους ήλους. Είμαι ό,τι γύρεψες όταν φοβόσουν. Είμαι αυτό που σε ηρέμησε όταν λυπόσουν, όταν άξια φερόσουν. Είμαι αυτός που προσπαθεί να σε βγάλει από το σκοτάδι. Είμαι αυτό που σε γλιτώνει από το κακό με ένα σημάδι. Το μίσος άσε το να τρέξει και να πνίξει την αγάπη. Κρατά το φως απόσταση και βούτα μέσα στο σκοτάδι. Είναι η μάχη του καλού και του κακού μες στο μυαλό μου. Εμένα τώρα όχι, άκουσε τον εαυτό σου. Δεν ακούω τίποτα για το καλό ή το κακό μου. Θέλω να μου οδηγεί πάντα το ένστικτό μου. Πόσες φορές πες μου σε έχουν κοροϊδεύσει με αγάπη. Πόσες φορές πεις σαν την πλάτη σου βρίζουν τον ίχνη λάδι. Πόσες γραφιές για το καλό ποτέ δεν καταφέραν κάτι. Άφησε με στην ψυχή σου να χαράξω ένα σημάδι. Το μίσος άσε το να τρέξει και να πνίξει την αγάπη. Κρατά το φως απόσταση και βούτα μέσα στο σκοτάδι. Γεννηθήκες για να πεθάνεις με κατάληξη στον άδεια από τον ήρω που σου χάρισαν. Δεν σου δώσανε την άκρη. Τα λόγια σου πολλά και σκοτεινά γεμίζουνε μικρόβια. Το μυαλό και την καρδιά. Εγώ είμαι το άγγιγμα που φέρνει λύτρωση. Και απαλλάσσω το μυαλό του από αυτή την εξαθλίωση. Αυτή την ίωση που βάζεις μες στο αίμα του χωρίς τα μάτι μου. Είμαι αυτό που τον γλιτώνει από βέβαιο θάνατο. Είμαι ο δρόμος δύσκολος και δύσβατος, αλλά σωστός. Είμαι αυτός που σου θυμίζει ότι δεν έχασες το φως. Πίσω χάος μπρος γκρεμός. Δεν ξέρω πια ποιος είναι ο αληθινός μου εαυτός. Οι χοι που έχουν στα αυτιά μου και μου δείχνουν λάθος δρόμο. Κάποιοι με κάνουν άγγελο κι άλλοι μοθούν να δίνω πόνο μόνο και μόνο. Να τραβήξουν την ψυχή μου στη μεριά τους. Πόσο θα αντέξω στο μυαλό μου τη σκιά τους. Θέλουν να με τρελάνουν με τα ουρλιαχτά τους. Θέλουν να με τρελάνουν με τα ουρλιαχτά τους. Είμαι αυτός που προσπαθεί να σε βγάλει από το σκοτάδι. Είμαι αυτό που σε γλιτώνει από το κακό με ένα σημάδι. Το μίσος άσε το να τρέξει και να πνίξει την αγάπη. Κρατά το φως απόσταση και βούτα μέσα στο σκοτάδι. Είναι η μάχη του καλού και του κακού μες στο μυαλό μου. Εμένα τώρα όχι, άκουσε τον εαυτό σου. Δεν ακούω τίποτα για το καλό ή το κακό μου. Θέλω να μου οδηγεί πάντα το ένστικτό μου. Παίρνω πίσω πάλι τώρα το μίσος. Μπαίνει μέσα σου τώρα ο ήχος. Γίνομαι ξανά ότι μισείς είναι η βία dolorosa. Γι' αυτό τρέξε να κρυφτείς. Φέρνω το ρυθμό που σε εξοργίζει. Παίζω μουσική που σε ζαλίζει. Είμαι στα ηχεία σου και τώρα μαγκαθές να χορέψεις με τις φίλες σου βγάζοντας κραυγές. Γίνομαι δαιμονικό, ενωτικό, το νότικο. Χρόνια σύλληπτο, δυναμικό και κλασικό. Τώρα αφήνω, τώρα εδώ, τώρα το ποιοτικό. Τώρα σπάζομαι, τώρα ψα πνευματικό πατέρα. Τώρα φέρνω μέρα, τώρα σε τρυπώ στα σφαίρα. Τώρα νιώθεις να ζαλίζεσαι και ψάχνεις για αέρα. Ώρα να κρυφτείς, είναι η βία των MCs. Είναι τρελοί που μπαίνουνε και ψάξε χώρο για να δεις. Yo, βόλικο για μισητό, κρατάει το ρυθμό. Έρχομαι ξανά και περιφέρω το μικρόφωνο. Δεν το κρατώ ελληνικό, το κρατώ ομόφωνο. Το κρατώ σκληρό, ανέπαφο και ήδη όμορφο. έχω το στυλ να βγαίνω ξανά πάλι μπροστά. Βλέπω και ένα γέλο, απλά μάτια θολά, χίλια
κλειστά. Εκατομμύρια με κινητήρια φύγω απλά. Ράψα θέλει καταφέρνω κατευθείαν απ' τα στενά. Κινούμαστε σαν σύμπλεγμα, κινούμαστε αερικά. Έχω αέρα, έχω στυλ, δεν έχω βέρα. Ευτυχώς μέσα στη βία ντολορόζα παραμένω. Πιο τρελός σεισμός αμελικτός και καταστροφικός. Αισθητός μέχρι το μέχρι που να μέχρι πριν να μέχρι να σε πιάσει πανικός. Ηλίκος θάνατος, πνιγμός αφύσικος. Είναι το σοκ, είναι το λυρικό, αλητικό. Supernova mock, supernova block, supernova lock, supernova knock, supernova stop. Κάνει το κοινό να φωνάζει συνέχεια. Τώρα θες, πες τι θες, κι άλλο θες, κάτι θες. Ζήτα μου τι θέλεις για να σου το δώσω. Είμαι τώρα εδώ για να σε καβατζώσω. Πόσο θα καταναλώσω, όσο θέλεις, όσο ατελείωτα θα χώσω μέχρι να τελειώσω. Πάρω τι θέλεις και δεν έχεις μια ζωή, θα τρέχεις να τα καταφέρεις. Σου δίνω, απ' έξω δεν σ' αφήνω, δεν σου φτάνει. Έτσι είναι αυτά, δεν έχει να κάνει. Χαρμάνι από του μυαλού τη ζάλη. Φαία είναι ωραία, ναρκώνει σαν το μορφαία. Τυχαία, ακαταλόγιστα χρεώνει δράμη ρέα. Βία ντολορόσα σαν ιός αμπίηση. Κατά προτίμηση το κύμα που δεν θέλει πολύ πίεση. Δίεση, ύφεση πάνω κάτω. Συζήτηση που φτάνει στα άκρα και εσύ στον πάτο. Ας το κάτω, τοπικά η μουσικά, γενικά τελικά. Είναι ό,τι έψαχνες, δεν έβρισκες κι είναι μπροστά. Πάρ' το φίλο σου από εδώ. Με το σπάσω το κεφάλι με κανάλο στο κούκλα. Άκου εδώ, δεν φταίω εγώ που η μάνα μου με γέννησε καμένο και τρελό. Βία ντολορόζα σκεπτικά. 10 χρόνια από σας πιο μπροστά. Μόνοι είμαστε διαφορά. Να τρελαίνεστε με μας μόνιμα διαφορετικά. Αλλιώτικα σκηνικά που κοιτάνε μπροστά. Βία ντολορόζα αναισθητικά. Για να βλέπεις κατάματα, διδάγματα, οράματα, θαύματα, κλάματα, ασταγάματα, κλάσματα, δευτερόλεπτα πια πανικόβλητα. Μόνιμα κόλλημα, νόημα που βλέπεις μοιάζουν όρημα. Ρε πιτσιρικό κάθε φρόνημα. Ομώνυμα, νόμιμη εικονική πραγματικότητα. Φλό στην ανθρωπότητα. Από αναγκαιότητα πάμε τα κοκαλιά, κράζουμε πια που φτάνουμε. Κάνουμε συνέχεια, μεταλλάζομαι σαν ιός. Καταστρεπτικός, φανταστικός, αλητός. Μέσα στη ζωή σου είμαι ακόμα ο πανικός. Via dolorosa, supernova, Propafos, Ignilatus, στον καρνάλε. Είναι μπροστά, είναι μπροστά. Am a man of constant sorrow. I've seen trouble hold Είμαι ο άντρας που ξεπροβάλλε μέσα από τη σκιά και ρίξα πάνω μου τα μάτια τους όλα τα θηλυκά. Κάποιες ρωτήσανε τι κάνω κι άλλες είπαν γεια σου πάνω. Τις χαιρετώ απλά, φτύνω στον δρόμο και την κάνω χαλαρά. Έχω προβλήματα να κάτσω να σκεφτώ που είναι πολλά. Έχω ένα πρόσωπο που δεν θα δεις ποτέ σου ξανά. Έχω μπλεξίματα, έχω αισθήματα, δεν έχω χρήματα. Γυρνάω σαν την τύχη μου καθώς κρυβώ νομίσματα. Κορώνα ή γράμμα, ευτυχισμένος και επικηρυγμένος. Μόνιμο τραύμα, χαμογελιά τα μάτια μου στο οποιοδήποτε δράμα. Δεν σκύβω κάτω το κεφάλι γιατί δεν αρμόζει σε κανένα. Λάνει κι αν με πιάνει δεν με φτάνει, πρέπει να το προσπαθήσει. Καλύτερα προτείνω το μυαλό του να το σβήσει. Πες μου ποιος θα πει μπροστά μου και ποιος θα με σταματήσει. Ποιος από τα supernova βήματα μου θα πατήσει. am a man of constant sorrow. I've seen trouble hold my Πολλοί το συζητούν, γι' αυτό μιλούν. Κατευθείαν αυτό αλλού αναζητούν. Ακούν και προσπαθούν να βρεθούν τη θέση μου. Γιατί έχω τι θα σέψει το κομμάτι που μ' αντιστοιχεί. Με το βράδυ η κραυγή που ακριεύει τον εφιάλτη. Γνώρισε τον πραγματικό ηχηράτη. Χαμένος σε έναν δρόμο δίχως διευθύνσεις. Άπειρες εκπλήξεις εκεί που γίνονται μια μετά την άλλη. Οι συλλήψεις δίχως ημερομηνία λήξης. Η καταστροφική μου φύση. Απ' τα γρήλιο την αγρία δύση. Πες μου ποιος θα τη μιλήσει. Ή κάνει το πλού μου έτοιμη να εκπυρσοκροτήσει μια και δυο και τρεις και τέσσερις φορές. Το κορμί μου φανερές σιουλές που έχουν μείνει. Επικίνδυνος σαν νητρογλυκερίνη και ως ρακαμίνη. Ο οργανισμός μου ναι ποτέ δεν σβήνει, δεν παίρνω ευθύνη. Θανάτη φοράνε κιλό στο αίμα σου σαν ηρωίνη. did farewell to home Kentucky, the place where I was born and
Μπαίνω κι έτσι πόλεμο. Με όσες σφαίρες μου απέμειναν, ανοίγω το κεφάλι σου στα δυο. Μπαίνω κι έτσι δίνω το πολύπλοκο συναίσθημα να εξηγήσεις. Είναι τώρα δύσκολο. Τώρα δίνω το ρυθμό που έστεινε ο πρώτος κετ. Είναι βία δολορόσα που ξεπέρασαν το τεστ. Είμαι αυτός που βγαίνει ζωντανός ανέλιπος κάθε φορά. Είναι ο πρόμαχος που έχει τα όπλα του χρυσά. Έρχομαι με ταχύτητα και παρασένω το κορμί σου. Είμαι άνεμος που αναστατώνει τώρα την ψυχή σου. Είμαι κολλασμένη σκέψη που καθένας θα συλλέξει. Είμαι αυτό που βλέπεις όταν γλύφεσαι με κάθε λέξη. Ξένος για τους φίλους σου και ζήλια για τους φίλους σου. Είμαι αυτό που αυξάνει στην καρδιά τους τύπους σου. Είμαι ανώνυμος και αμετανόητος πιστός σε μένα. Είμαι ανάρμοστος, σε ξέρω πως αυτό τρελαίνει εσένα. Constant sorrow, I've seen trouble hold my way. If fareway held you home, Kentucky, the place where I was born and raised. I am a man of constant sorrow, I've seen trouble. Via dolorosa, mimosa, με τόσικος μητώσα, με πόσα τα τόσα. Κλειστό στόμα σου μαζέψ' τη γλώσσα, ρε κλώσατε, πάτε τραβάτε, σειρά σας τώρα τα φιλάτε. Για κοιτάτε, πριν μιλάτε, μάθετε να περπατάτε, μπουσουλάτε. Μου φτάνε το στο φέρνου, αν το κλείνω όταν κοιμάτε. Δεν έχετε γυναίκα να γαμάτε, πως γαμάτε. Σε μείνατε στους πόποδες, θέμα να συζητάτε. Βλέπω χρόνο, απ' έξω από το τζάμι βλέπεις δρόμο και νομίζεις αυτό που θέλεις είναι αυτό που αντικατοπτρίζεις. Δεν βαριέστε, εσύ και το πίσι σου γαμιέστε. Για ποιον περνιέσαι, κοιτιέσαι, κουνιέσαι και το καπιέσαι. Δεν βλέπεις τίποτα, στα χέρια σου είναι τα νήματα που σε κοινώ. Έχω κοινό σκοπό, όχι μόνο να σε νικώ. Δεν έχω πάρει την νίκη, έχω αντέξει τη φρίκη. Έχω δικό μου στυλ προσωπικότητα, πάρτι και γλύκη. Είμαι μαύρη πόρτα που μπροστά σου κλείνει. Άσε τα μπορούκια, σε τα αν που πάνε τα πράγματα στη χώρα του ποτέ πετάνε. Αν το στόμα σου βουλώσεις, εμπεδώσεις το στιχουργικό μου έδεσμα ασυδοσία στην καρδιά το χώσεις. Κι άλλο βαθιά, μόνο μη μετανιώσεις. Βάλε το να κρυφτεί και να κλειδώσεις. Κράτα καιρά και ίσως να τη γλιτώσεις. Κόλλα κοντά, μα μην με ξενερώσεις και ματώσεις. Κράτα σημειώσεις της ημέρας της αυριανής σωστής πίστης. Μαγδαληνής όταν πιστείς, έλα πάλι να με βρεις, έλα πάλι να με δεις. Και έρχομαι ξανά ως κοσμικός σκοπιαστικός. Ανέρχομαι ολόταχος, σε παρασέρνω, ψάχνεις μπρος και πίσω. Πάρε κόσμε ό,τι κάτω εγώ θα αφήσω. Πάρε περσόνες μόνες όλες βαβυλώνες. Ξεχασμένες λεγεώνες, τυφώνες, παράξενους κανόνες. Τις εικόνες από τους τρελούς πονηρεμένους χωρικούς χοροπηδούν. Μπουμ, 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 μπουμ. Δεξουδιά με δώρο στο χώρο, το καταστροφικό μας αιμοβόρο. Το δώρο, το πρόστιχο καταφτάνει με όρο. Βία ντολορόζα, εγωκεντρικά λυρικά, φαινομενικά, φανταστικά. Σκάνε πολλά, παίρνουν φωτιά, κοιτάν μπροστά. Και πού να μας δεις ευθύς, να τρελαθείς. Τώρα τι να μας πει δηλαδή, δεν το είπα πριν. Πάνω αμήν, χτυπάμε όπως η Σαολίν. Ακούστε ξανά διάφορα, έχω βρει τα ιδανικά. Μόνο και μόνο γιατί γουστάρω στόματα ανοιχτά. Και δεξου ίχνη, καρνάλε μεγάλε δεξου νόβα βρώμα. Ακόμα καιρός να αισθανθείς ρε το τυφώνα, ρε δρόμα. Ό,τι και να πεις νομίζω πως δεν θα ακούς τις εκρήξεις ολικής καταστροφής. Είναι γι' αυτό τρέξε να κρυφτείς. Δυστυχώς όπου κι αν πας θα εντοπιστείς από μας. Κάνω φτάνω για να τρελάνω τον κόσμο από τα πόδια μου χάνω. Φτάνω στα όρια όταν μου βγάζουν το κολάρο. Συνεχίζω καθώς τα μάτια μου δείχνουν ότι είμαι γέννημα του πυρό. Ζώνη θερινή ξυπτός, μη γύρω πιο προσβλητικό. Συνεχίζω σταθερός ομοτυπός, ακόμα είναι πιο όριμος για τα αυτιά σας.
είναι ο παλιό πρόμα που μες στον αγώνα έκλεισε το μάτι στον κυκλώνα. Η αντικοινωνική εικόνα μέσα στον αιώνα που επικρατεί η αθλειότητα για το κανόνα έφερε πάλι το τυφώνα. Η μορφή που τώρα εκφράζομαι δεν χάνει το θυμό, όσο υπηρετώ το σκηνικό που με έχει ζωντανό. Είναι οι τέσσερις που δίνουνε ακόμα τον ήρμο. Είναι το καταστροφικό όμο ανέμβρωτο για κάθε πειρασμό. Στον εαυτό μου δίνω την ενέργεια ατόμου. Με το στυλ του δρόμου δίνομαι η έκρηξη του νόμου. 4 αντίστροφα λεπτά του χρόνου είναι τα σημάδια του χειρότερου σου πόνου και φόβου. Είναι η βία δολορού, πικρό καυτό, αφεντικό, σκληρό, πυρηνικό καιρό. Αν ναι, είναι το μάχημο που πάτησα στη μάχη, γι' αυτό έφυγε στη λέει. Είναι το δυνατό και σκληρό τράγυλο. Σ' αφήνει άναυτο και ανάπηρο. Σ' αφήνει άπειρο μέσα στο αύριο. Είναι το κρού που κρύφτηκε επικίνδυνο και ανάρμοστο. Βία δολορόσα, ξανά θυμάσαι. 2008 είναι το στυλ. Θα θυμάσαι, είναι αυτό που θες ξανά. Φέροντας και παρεμβαίνοντας και μένοντας μέσα σ' αυτή τη. Υποφέροντας και αναμένοντας ενδιάμεσα στη λογική τη. Καταφέρνοντας μέσα μου λέγοντας αφήνω φεύγοντας, φλέγω σαν ερώντας ελπισκέγοντας και φλέγοντας. Κόλλημα μέρος στα νεύα, καλέψαξαν, έφτασαν, βρήκα ζητήμα στον κόσμο. Τα κέρα στα αφού γουστάρανε και έδειξαν έρος. Ο χρόνος συγκέντρωσαν όλα τα έδωσαν, έφτουσαν αίμα βαθιά αποτυγμένες ρετρές ανεγμένα. Μέσα στην τρέλα Φέρα πίσω το όνομά μου που το χάραξα στο πνεύμα σου. Ενώσαμε μικρόφωνο και ήπιαμε το αίμα σου. Ακυρώσαμε τα ακούσματά σου και σε διορθώσαμε μαζί. σαν να βιώσαμε. Μένει μόνο ότι άφησα στο χρόνο. Ό,τι και να πεις τώρα τελειώνει το οξυγόνο. Όλο πάρ' το όλο το ελπίς το κάνω δώρο. Και άφησέ με. Ό,τι δεις να το πεις. Ρε δεν αξίζει μόνος να ονειρευτείς. Άντεξα άραξα στα ξεχασμένα. Είμαι σε πέλεξα, ανέλαβα τη βάση και σε πέταξα. Ήχους ανέπτυξα, το δόλωρο σας στυλ ανέδειξα. Είναι ο πρόμαχος ξανά στον δρόμο του πόνου. Ο κάτοχος του μικροφόνου. Για αυτούς που τους μισήσαν, κάτω τους πατήσαν. Μέρημες τους ποτίσαν, τις θέσεις διεκδικήσαν. Σαν όλεθρος γαμίσαν, όλους τους αρρωστήσαν. Για αυτούς ρωτήσαν. Αφού δεν έλυσαν το γίγαντα ως τώρα. Αφού με ένα πόδι πατήσαμε τη χώρα. Αφού τώρα μας παραξένεψε τη φώνα. Μόλι προχώρα.